περισσότερες γυναίκες επιθυμούν μια σχέση μέσα στην οποία θα αγαπούν, θα αγαπιούνται και θα νιώθουν την ευτυχία όπως ακριβώς την έχουν ονειρευτεί. Έχουν κουραστεί να νιώθουν ότι ο σύντροφός τους δεν τις καταλαβαίνει, ότι η απόσταση ανάμεσά τους μέρα με την ημέρα μεγαλώνει ή ότι είναι για πολύ καιρό μόνες. Δεν θέλουν άλλο πια να είναι εγκλωβισμένες σε μια σχέση που τις λιμοκτονεί, που σίγουρα δεν είναι αυτή που τους αξίζει και που ονειρεύτηκαν για τη ζωή τους. Τι θέλουν οι γυναίκες πιο πολύ απ' όλα? Να έχουν μια ερωτική σχέση που θα τις κάνει χαρούμενες, τρυφερές, που θα τις επιτρέψει να είναι αυθεντικές και αληθινές, μια σχέση που θα υποστηρίξει και τα δικά τους θέλω, όνειρα, στόχους, φιλοδοξίες και προσδοκίες. Με άλλα λόγια, θέλουν να έχουν μια καθημερινότητα ρομαντική, με πάθος, ζωντανή, που να ταιριάζει στην προσωπικότητά τους. Είμαι ο Νίκος Απουτζής, Relationship Coach, και είμαι ο οικοδεσπότης του σεμιναρίου με τίτλο «Όλα όσα χρειάζεται να είσαι και να κάνεις για να έχεις μια ερωτική ζωή όπως την ονειρεύεσαι». Το γεγονός του καλοκαιριού, που αποτελεί εμπειρία ζωής για τις γυναίκες που θέλουν να εξελίξουν την ποιότητα της ερωτικής τους ζωής, αλλά και να πετύχουν εξαιρετικά αποτελέσματα και στους υπόλοιπους τομείς της ζωής τους. Φαντάσου πώς είναι να ξυπνάς το πρωί και να γνωρίζεις βαθιά μέσα σου ότι ο άντρας που κοιμάται στο πλάι σου σε αγαπά απόλυτα και πραγματικά, το ίδιο κι εσύ. Και η προηγούμενη νύχτα να ήταν ακόμη μια νύχτα γεμάτη πάθος και ερωτική έκσταση. Φαντάσου πώς είναι να μπορείς να επικοινωνήσεις αληθινά και ουσιαστικά όλους τους φόβους, τους στόχους, τις ανασφάλειές σου στον ερωτικό σου σύντροφο, χωρίς να φοβάσαι ότι θα κατακριθείς ή θα παρεξηγηθείς. Φαντάσου πώς είναι να νιώθεις πληρότητα και νόημα μέσα από την ερωτική σου σχέση. Αυτό δεν είναι ένα άπιαστο όνειρο. Είναι η πραγματικότητα που σου αξίζει να ζεις και μπορείς να τη διεκδικήσεις για τον εαυτό σου. Είμαι σίγουρος πως γνωρίζεις ανθρώπους που έχουν μια σχέση όπως αυτή που και εσύ επιθυμείς. Πώς τα κατάφεραν? Πώς βρήκαν τον κατάλληλο σύντροφο? Και αφού τον βρήκαν, πώς τρέφουν αυτή τη σχέση και την κάνουν τόσο υπέροχη? Πώς χειρίζονται τον εαυτό τους και τη σχέση τους και είναι πραγματικά ευτυχισμένοι μαζί? Όμως το θέμα δεν είναι αυτή. Το θέμα είναι πως μπορείς εσύ να κάνεις αυτό το δώρο στον εαυτό σου. Το θέμα είναι πως μπορείς εσύ να είσαι σίγουρη για την κατάλληλη επιλογή συντρόφου. Και πως μπορείς, αφού τον έχεις βρει, να κάνεις και να είσαι όλα όσα χρειάζονται για να έχεις την ποιότητα της σχέσης που σου αξίζει. Στο σεμινάριο θα ανακαλύψεις όλα όσα ξέρεις και όλα όσα δεν ξέρεις για την αγάπη, σωστά και λανθασμένα. Θα εξετάσεις όλες τις ερωτικές σου σχέσεις και θα δεις τα δυσάρεστα μοντέλα συμπεριφορών που επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά. Θα σου δώσω εργαλεία αγάπης, ώστε από εδώ και πέρα να κάνεις νέες επιλογές, υγιείς επιλογές για την ερωτική σου ζωή. Εργαλεία αγάπης που έχω μοιραστεί με πάρα πολλές γυναίκες που είδαν τη ζωή και τη σχέση τους να αλλάζει ουσιαστικά και αληθινά. Θα βιώσεις συναισθήματα που δεν ήξερες ότι υπάρχουν. Θα μοιραστείς με τον σύντροφό σου ή τον μελλοντικό σου σύντροφο συναισθήματα και εμπειρίες που ούτε φανταζόσουν πως μπορούν να σας φέρουν τόσο κοντά. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς για λίγο. Είσαι ευτυχισμένη με την ερωτική σου ζωή? Νιώθεις ικανοποιημένη με όλα όσα βιώνεις μέσα στη σχέση σου? Είσαι χαρούμενη με τη συμπεριφορά τόσο τη δική σου όσο και του καλού σου? Νιώθεις ότι κάτι σου διαφεύγει, κάτι σημαντικό και δεν μπορείς να κερδίσεις στο παιχνίδι των ερωτικών σχέσεων? Νιώθεις αφόρητη μοναξιά? Αναρωτιέσαι αν όντως υπάρχει εκεί έξω ένας άντρας ικανός να σου προσφέρει όσα έχεις ανάγκη και ονειρεύεσαι? Κάνεις τις λάθος επιλογές? Βιώνεις μοναξιά και εντός σχέσης? Αν η απάντησή σου σε ένα από τα παραπάνω ή και σε περισσότερα είναι ναι, σου έχω και καλά και κακά νέα. Πρώτα, τα κακά νέα. Εσύ μπορείς να αλλάξεις αυτή την κατάσταση. Είναι κακά νέα γιατί δεν υπάρχει πια δικαιολογία για να μην αναλάβεις δράση. Τώρα, τα καλά νέα. Εσύ μπορείς να αλλάξεις αυτή την κατάσταση. Εσύ είσαι υπεύθυνη για την ερωτική σου σχέση και έχεις ό,τι χρειάζεσαι για να κάνεις άλματα, αλλά και θαύματα για την προσωπική σου ζωή,
να αναλάβεις πλήρως τα ενία της και να την οδηγήσεις εκεί που εσύ επιθυμείς. Το ξέρω γιατί ακριβώς το ίδιο έκανα και εγώ για τη δική μου προσωπική ζωή. Και μέχρι σήμερα έχω βοηθήσει εκατοντάδες άλλες γυναίκες να κάνουν ακριβώς το ίδιο για τη δική τους ερωτική και προσωπική ζωή. Και αυτός είναι ο λόγος που είμαι τόσο παθιασμένος με το relationship coaching. Πιστεύω πως όταν μια γυναίκα είναι πραγματικά ευτυχισμένη και νιώθει υπέροχα μέσα στην ερωτική της σχέση και την προσωπική της ζωή, όλοι κερδίζουμε. Εσύ κερδίζεις, ο σύντροφός σου κερδίζει, τα παιδιά σου κερδίζουν, η ευρύτερη οικογένειά σου κερδίζει, οι φίλοι σου κερδίζουν, οι συνάδελφοί σου κερδίζουν, όλος ο κόσμος που βρίσκεται γύρω σου κερδίζει. Μια ευτυχισμένη και χαρούμενη γυναίκα είναι ευλογία για όλους μας. Κάθε γυναίκα, όπως και εσύ, πρέπει να καταλάβει και να συνειδητοποιήσει τόσο τη δυναμική της, όσο και την αξία της. Και γι' αυτό ακριβώς δημιούργησα το σεμινάριο «Όλα όσα χρειάζεται να είσαι και να κάνεις για να έχεις μια ερωτική ζωή όπως την ονειρεύεσαι». Πρόκειται για ένα περιεκτικό, παγκόσμιας κλάσης διήμερο που έχει σχεδιαστεί ώστε να βοηθήσει εσένα να βιώνεις πληρότητα και ευτυχία σε όλα τα επίπεδα μέσω της ερωτικής σου ζωής, μέσα από τη σχέση σου με τον σύντροφό σου. Η εμπειρία του «Όλα όσα χρειάζεται να είσαι και να κάνεις για να έχεις μια ερωτική σχέση όπως την ονειρεύεσαι» βασίζεται στην ειλικρίνεια και τη γνώση. Είναι ένα πρόγραμμα που μπορείς να εμπιστευτείς, γιατί οι τεχνικές τις οποίες θα κατακτήσεις έχουν δοκιμαστεί με επιτυχία ξανά και ξανά σε χιλιάδες ζευγάρια σε όλο τον κόσμο. Είναι ένα διήμερο πρόγραμμα που σου δείχνει τους σωστούς τρόπους για να πετυχαίνεις τους στόχους σου. Ναι, υπάρχουν οι σωστοί τρόποι. Σου μαθαίνει να διεκδικείς όσα σου αξίζουν και σου δίνει την ενέργεια που σου είναι απαραίτητη για να προχωρήσεις μπροστά. Έξυπνες και διαχρονικές λύσεις για όλα όσα πρέπει να κάνεις και να είσαι, για όσα κάνουν και είναι οι γυναίκες που έχουν στη ζωή τους περισσότερη ευτυχία, περισσότερο έρωτα, περισσότερο πάθος. Το σεμινάριο εστιάζεται γύρω από όλα όσα χρειάζεται να κάνεις και να είσαι για να έλξεις περισσότερη αγάπη, προσοχή και τρυφερότητα. Να κατέχεις τη μοναδική θέση στην καρδιά του καλού σου και να μην έχει χώρο για άλλες γυναίκες. Να ζεις περισσότερες στιγμές αυθεντικής οικειότητας. Να νιώσεις πάλι ότι μπορείς να τον εμπιστευτείς. Να ξεφορτωθείς τη ζήλια από τη σχέση σας. Να νιώθεις ότι για ακόμη μια φορά είσαι ποθητή και ερωτεύσιμη. Και πολλά ακόμη. Για να είμαι ειλικρινής, δεν σου παραδίδω απλές γνώσεις. Σου παραδίδω ένα σύστημα και έναν τρόπο ζωής που θα σε συντροφεύει και θα σε στηρίζει για πάντα. Και το καλύτερο όλων, θα είμαι μαζί σου σε κάθε βήμα αυτής της διαδρομής. Έχω τοποθετήσει όλες τις λεπτομέρειες του περιεχομένου του προγράμματος κάτω από αυτό το βίντεο, ώστε να μπορείς να το δεις και να το μελετήσεις με την ησυχία σου. Να δεις τι ακριβώς πρόκειται να καλύψουμε, αλλά και με ποιον τρόπο. Το ταξίδι σου ξεκινά άμεσα με την εγγραφή σου στο σεμινάριο, αφού παίρνεις το βιβλίο με τίτλο «Αγάπη είναι», που θα σε βοηθήσει να χαράξεις μια νέα πορεία όσον αφορά την ερωτική σου ζωή, είτε είσαι μόνη αυτή την εποχή, είτε όχι. Το βιβλίο με τίτλο «Οδηγίες επιβίωσης πριν και μετά από ένα χωρισμό». Ο τίτλος του τα λέει όλα. Το βίντεο σεμινάριο με τίτλο «10 παγίδες που πρέπει να αποφύγεις στη σχέση με τον σύντροφό σου, για να μην κάνεις από εδώ και πέρα γνώριμα, παλιά, αλλά και νέα λάθη». Επίσης, μετά την ολοκλήρωση του σεμιναρίου και ως απόδειξη της πίστης μου σε σένα και το δικαίωμά σου στην ευτυχία, σου προσφέρω σε ημέρα και ώρα που είναι βολική και για τους δυο μας, μια ώρα προσωπικής συμβουλευτικής για το θέμα που θα επιλέξεις εσύ. Ένα δώρο ιδιαίτερης αξίας. Ακόμα, θα πάρεις σε έντυπη αλλά και σε ηλεκτρονική μορφή όλη την παρουσίαση του σεμιναρίου μαζί με όλες τις φόρμες, ασκήσεις, τεχνικές και ό,τι άλλο γίνει και υποθεί. Ένα δώρο ιδιαίτερης αξίας για να έχεις πρόσβαση στο σεμινάριο για μια ζωή και να το επαναλάβεις όσες φορές χρειαστεί. Θα πάρεις επίσης audio αρχεία, δηλαδή ηχητικά αρχεία, από τις ιδιαίτερες coaching ασκήσεις που θα πραγματοποιηθούν κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση της εγγραφής σου, θα λάβεις άμεσα στο προσωπικό σου email το υλικό που θα σε βοηθήσει να καταγράψεις, αλλά και να ξεκαθαρίσεις τους στόχους, τα θέλω και τα όνειρά σου, τόσο από το συγκεκριμένο σεμινάριο, όσο και από την ερωτική σου ζωή. Τέλος,
Κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου θα προσφέρουμε καφέ, χυμό, σνακς και άλλες λιχουδιές και καλούδια, αλλά και μερικά προσωπικά δώρα έκπληξη για κάθε συμμετέχουσα. Δώρα με ιδιαίτερη αγάπη από εμάς για σένα. Οι γυναίκες που έχουν παρακολουθήσει στο παρελθόν αυτό το πρόγραμμα νιώθουν απέραντη ευγνωμοσύνη για το δώρο που έκαναν στον εαυτό τους αλλά και στην ερωτική τους ζωή. Είναι από νέες ελεύθερες κοπέλες μέχρι μεσήλικες νοικοκυρές, γυναίκες μέσα σε μια σοβαρή σχέση που διαρκεί χρόνια ή μόλις έχει ξεκινήσει, και έτσι, αν είσαι και εσύ μια γυναίκα που θέλει να έχει μια εμπειρία διαφορετική και ταυτόχρονα διασκεδαστική, που θα της προσφέρει γνώση, ωριμότητα, αλλά και μια εργαλειοθήκη που θα δώσει απαντήσεις και λύσεις σε όλα τα ερωτήματα, τότε αυτό το εργαστήριο είναι για σένα. Ξέρω ότι παίρνεις την προσωπική σου ζωή στα σοβαρά. Και πραγματικά δεν πειράζει αν είσαι μόνη. Δεν πειράζει ακόμα αν το μόνο που μπορείς να κάνεις σήμερα είναι να δέχεσαι αδιαμαρτύρητα τα φτωχά υποκατάστατα οικειότητας που σου προσφέρει η σχέση σου. Γιατί αυτό που στα αλήθεια έχει σημασία είναι η δέσμευσή σου να πάρεις τον έλεγχο της ζωής σου στα χέρια σου και να δώσεις στον εαυτό σου ακριβώς αυτό που του αξίζει. Ξέρω πως όλα αυτά μπορεί να ακούγονται βαρύγδουπα, αλλά δεν είναι. Η ομάδα μου και εγώ το έχουμε κάνει ξανά και ξανά. Και η κάθε συμμετέχουσα είχε πραγματικά μια αξέχαστη εμπειρία μαζί μας, αλλά και τεράστια βελτίωση και αλλαγή στα θέματα που την ενδιέφεραν. Αυτό το σεμινάριο είναι για σένα. Για ποια δεν είναι αυτό το σεμινάριο? Δεν είναι για τη γυναίκα που πιστεύει ότι δεν έχει διαθέσιμες κάποιες ώρες για να διεκδικήσει την ευτυχία που της αξίζει. Δεν είναι για τη γυναίκα που πιστεύει ότι η αγάπη δεν έχει κανόνες στους οποίους πρέπει να εκπαιδευτούμε. Δεν είναι για τη γυναίκα που πιστεύει ότι η τύχη είναι αυτή που θα αποφασίσει για την ερωτική της πορεία. Τέλος, δεν είναι για τη γυναίκα που πιστεύει ότι δεν πρέπει και δεν δικαιούται να διεκδικήσει όσα της αξίζουν από μια ερωτική σχέση. Αν και εσύ πιστεύεις κάποιο από τα παραπάνω, τότε το σεμινάριο δεν σου ταιριάζει. Και σου ζητώ συγγνώμη για τα 3 λεπτά από τη ζωή σου που σπατάλησες σε αυτό το βίντεο. Επίσης, πολιτική μου είναι να δουλεύω με ανθρώπους που είναι ευγενικοί, που είναι καλοπροαίρετοι, που θέλουν να εξελίσσονται θετικά, που αγαπούν τον εαυτό τους και τη ζωή τους. Οι άνθρωποι που είναι αρνητικοί εξαιρούνται από αυτό το σεμινάριο. Αν αντίθετα είσαι ένας θετικός άνθρωπος και πιστεύεις ότι μπορείς να ορίσεις τη ζωή σου, τότε θα είναι χαρά και τιμή να σε γνωρίσω στα πλαίσια του εργαστηρίου. Και τώρα ας μιλήσουμε για τα χρήματα. Ξέρω ότι στις μέρες μας το ποσό των 290 ευρώ μπορεί να είναι υπερβολικό για κάποιους. Όμως, αν το επιμερίσεις στο έτος, είναι 82 λεπτά την ημέρα. Λιγότερο από 1 ευρώ. Και αν σκεφτείς τα χρήματα που έδωσες ή θα δώσεις για παπούτσια που πληγώνουν τα πόδια, για ρούχα που θα αραχνιάζουν ξεχασμένα μέσα στην ντουλάπα ή άλλα πράγματα που ξέρεις ότι δεν θα σε βοηθήσουν να έχεις τη ζωή και τη σχέση που επιθυμείς, τότε σίγουρα το ποσό αυτό αξίζει την επένδυσή του στο πολλαπλάσιο. Αν το νιώθεις με όλη σου την καρδιά ότι σου αξίζει μια υπέροχη ζωή και σχέση, τότε πες ναι. Πες ναι στη νέα σου ζωή και στην ανανεωμένη σου σχέση. Ναι σε σένα που επενδύεις τον εαυτό σου. Ναι στο να καταφέρεις πολλά περισσότερα από όσα σήμερα φαντάζεσαι ότι είσαι ικανή. Πραγματικά θα είναι τιμή μου να μου δώσεις την ευκαιρία να σου δείξω πώς μπορείς να έχεις τη ζωή και τη σχέση που σου αξίζει και ονειρεύεσαι. Μπορείς να πατήσεις πάνω στο κουμπί εγγραφής και να εξασφαλίσεις τη συμμετοχή σου τώρα. Μια μοναδική εμπειρία μόνο για τις πρώτες 15. Ο περιορισμένος αριθμός συμμετοχών είναι επιβεβλημένος, αφού κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου θα εστιάσουμε στις προσωπικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει η κάθε συμμετέχουσα. Λοιπόν, τώρα είναι η στιγμή της αλήθειας. Αγαπάς και σέβεσαι τον εαυτό σου ή για μια ακόμη φορά θα αναβάλεις το ραντεβού σου με τα όνειρά σου? Πάτα το κουμπί και ξεκλείδωσε ένα κόσμο γεμάτο έρωτα και πάθος. Τα υπόλοιπα τα λέμε από κοντά. Ανυπομονώ να σε γνωρίσω.